κιμάς από 2 κρέατα, τσίπουρο, ματζουράνα, 2 βασικά υλικά που θα μας δώσουν ένα ιδιαίτερο μπιφτέκι. Πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς θα το προετοιμάσετε και πώς θα το ψήσετε. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δείχνουμε κάτι καινούριο, μια καινούργια συνταγή, μια καινούργια ιδέα για ψήσιμο για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Καλά ψησίματα σε όλους. Οι αναλογίες των μπαχαρικών που θα σας δώσω θα είναι για 1 κιλό κιμά. Σε 1 κιλό κιμά λοιπόν θα βάλουμε 1,5 γραμμάριο πιπέρι μαύρο, μισό γραμμάριο μπαχάρι, μισό γραμμάριο μοσχοκάριδο, μια κουταλιά του γλυκού ματζουράνα ξερή, 15 γραμμάρια αλάτι. Όλα αυτά θα τα χτυπήσουμε στο γουδί για να βγάλουν τα μπαχαρικά το άρωμά τους, το οποίο θα ενωθεί με το αλάτι και έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι και θα πάει παντού στο κιμά μας. Έτοιμα τα μπαχαρικά μας. Θα χρειαστούμε επίσης να προσθέσουμε στο κιμά μας ένα κρεμμύδι μεγάλο πολτοποιημένο μαζί με μια μικρή σκυλίδα σκόρδο, επίσης πολτοποιημένη μαζί με το κρεμμύδι, και μία κουταλιά της σούπας γεμάτη τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο. Το προσθέτουμε και αυτό εδώ στο κρεμμύδι και πάμε να το προσθέσουμε στο κιμά μας. Ο κιμάς που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι μισός από μοσχάρι στήθος μαζί με το λίπος του και ο άλλος μισός από κιλό το χοιρινό επίσης με το λίπος του. Πρώτα θα προσθέσουμε το τσίπουρο μαζί με τον πολτό του κρεμμυδιού και θα ανακατέψουμε καλά να πάει παντού. Εάν το μείγμα του κιμά δεν είναι πολύ μαλακό, θα προσθέσουμε 20 με 25 ml πολύ παγωμένο νερό και θα ζυμώσουμε καλά πριν προσθέσουμε τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε τα μπαχαρικά σταδιακά και ζυμώνουμε. Προσθέτουμε και ζυμώνουμε για ομοιόμορφη κατανομή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να μην κολλάει ο κιμάς στα χέρια, μπορούμε να βρέχουμε τα χέρια μας και να ζυμώνουμε. Ζυμώνουμε πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα αφήσουμε το μείγμα για 12 ώρες τουλάχιστον στο ψυγείο. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά. Τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Και αυτό το προσάναμα το βάζουμε στην κορυφή, βαμβάκι με ενόπνευμα. Και τα κάρβουνα θα ανάψουν εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα και τα απλώνουμε στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά, τα βγάζουμε στην άκρη. Στη μία άκρη θα ψήσω πατατούλες μικρές με περιστροφή. Εκεί δεν θα σταχτώσω. Εδώ η φωτιά είναι αρκετά δυνατή, γι' αυτό θα ρίξω λίγη στάχτη. Και το ψήσιμο αρχίζει. Θα ψήσουμε και ένα κεμπάπ και 2 σούβλες με πατάτες. Καλό είναι πρώτα να βάλουμε τα μπιφτέκια πάνω στη σχάρα και μετά να βάλουμε τα μπιφτέκια μαζί με τη σχάρα πάνω από τη φωτιά. Βάζω τα μπιφτέκια πάντα σε κρύα σχάρα. Ένα ελαφρύ ανασήκωμα βοηθάει να μην κολλήσουν τα μπιφτέκια πάνω στη σχάρα μας. Μπορούμε και να τα παραμερίσουμε λίγο αριστερά ή δεξιά. Είναι το ίδιο πράγμα. Το πρώτο γύρισμα σχετικά γρήγορα. Έχω πλάσει μπιφτέκια 120 γραμμαρίων και έχω δώσει αυτό το σχήμα γιατί με βολεύει πάρα πολύ να τα γυρίζω με την τσιμπίδα. Ανασηκώνουμε και εδώ για να μην κολλήσουν και από την άλλη πλευρά τα μπιφτέκια. Είναι ένα καλό κόλπο για να μην σας κολλάνε τα μπιφτέκια.
Μην τα αφήνετε πολλή ώρα πάνω στη σχάρα χωρίς να τα μετακινήσετε για να τα ανασηκώσετε. Τα μπιφτέκια μας θέλουν αρκετά γυρίσματα για να ψηθούν ομοιόμορφα και βασικά να ψηθούν εσωτερικά. Ψήνουμε πολύ κοντά στη φωτιά και ελέγχουμε τη φωτιά με στάκτομα. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα, αρχίζουν και παίρνουν χρώμα. Βλέπετε, αν τα αφήνουμε αρκετή ώρα να μην τα γυρίσουμε, κολλάνε. Έχουν πάρει πολύ ωραίο χρώμα και συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Προχωράνε και οι πατάτες μας, είναι σχεδόν έτοιμες και το κεμπάπ είναι έτοιμο και θα το βγάλω. Είναι ένα μεζεδάκι για το μικρό Δημήτρη. Ένα ακόμα γύρισμα και θα πάρουμε θερμοκρασία. Να μετρήσουμε εδώ μια θερμοκρασία εσωτερική. 55 βαθμούς, θέλουμε ακόμα αρκετά. Πρέπει να πιάσουμε εσωτερικά 70 με 75 βαθμούς για να είμαστε ασφαλείς. Συνεχόμενα γυρίσματα τώρα για να μπορέσουν να ψηθούν εσωτερικά. Ελέγχουμε και γυρίζουμε. Αλλάζουμε και φορά στη σχάρα αν χρειαστεί, ανάλογα με πώς είναι η φωτιά από κάτω. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα, παίρνουν όλο και καλύτερο χρώμα, το χρώμα του ψημένου που θα τα δώσει και ωραία γεύση. Με θερμοκρασία 76 βαθμούς είμαστε πάρα πολύ καλά και καλό είναι να τα βγάλουμε για να μην τα στεγνώσουμε. Πολύ ωραίο χρώμα. Σκεπάζουμε για 6 έως 7 λεπτά και είμαστε έτοιμοι για την πρώτη μας δοκιμή. Κοιτάξτε πόσο ζουμερά είναι. Πάρα πολύ ζουμερά. Πλούσια γεύση. Αρωματικά πολύ και ελαφρώς πιπεράτα. Μια συνταγή μοναδική που αξίζει να δοκιμάσετε. Θα το σερβίρουμε με τις ψητές πατατούλες και είπαμε πάντα τα ψητά σας θα τα συνοδεύετε με σαλάτες εποχής, ομές ή ψητές. Καλά ψησίματα σε όλους.